Γεια σας παιδιά! Σήμερα ήρθαμε στον Thanos Food να κάνουμε πολλά βίντεο μαζί και να κάνουμε τα πάντα μαζί. Ωραία, θα σας πάω σε ένα πολύ ωραίο μέρος. Πάμε. 1, 2, 3. Wow! Σήμερα είστε οι μαθητές μου. Θα σας μάθω να κάνετε ένα πρωινό πανεύκολο, υγιεινό, νόστιμο και πολύ ωραίο. Υγιεινό και νόστιμο είναι απίθανο. Θα το καταφέρουμε, θα το κάνουμε τα πιθανό. Δεν θέλω τέτοια. Το καλό είναι γιατί δεν έχουμε φάει και πρωινό. Λοιπόν, αυτό είναι ένα blender χειροκίνητο. Εδώ θα χρειαστούμε λίγο τη βοήθεια της μαμάς και του μπαμπά, αλλά δεν πειράζει. Πάμε. Γιαουρτάκι, τρώτε γιαουρτάκι, Τώρα έτσι και εγώ μέσα λίγο κινηδιότακι. Σαν Χλαπάτσα είναι. Σαν αυτό που φτιάξαμε πριν, δεν μοιάζει? Ναι, κάπως. Μοιάζει ήδη νόσιμο αυτό, μπορούμε να το φάμε τώρα. Θα το φάμε όπως είναι, άστα τα υπόλοιπα. Βανίλια, ναι, πάμε. Ναι, βαρύγε σίγουρα. Αυτό δεν φτιάχνει. Εδώ έχουμε φράουλες. Σαν πατατάκια έμοιαζαν σε μένα. Ήθελες πατατάκια, παγωμένες και δεν βρίσκαμε φρέσκες. Και το αγαπημένο μας μέλι. Το ρίξω εγώ για να μην έχουμε ατυχήματα. Γιατί να έχουμε ατύχημα? Τώρα πρέπει να κάνετε γυμναστική. Πάμε. Ναι. Πάμε. Δεν έχετε φάει πρωινό, οπότε δεν έχετε πολύ δύναμη, αλλά δεν πειράζει. Είμαστε εδώ 1,5 ώρα. Βαρέθηκα. Εγώ 2 καθόλου. hours later. Πάμε. Φτάνει, για να δούμε. 1, 2, 3. Wow. Παιδιά, από πριν μέχρι τώρα άλλα. Θέλω να μυρίσετε, να μου πείτε, δεν σας θυμίζει το γιαουρτάκι αυτό το έτοιμο το... Όντως ρε φίλε. Πω μυρίζει υπέροχα. Τώρα όμως τι μαγιά θα κάνουμε. Το λιγουρεύομαι ήδη. Δεν έχω φάει και πρωινό, πολύ ωραία. Βιάσα το γιαούρτι που παίρνω από το σούπερ μάρκετ με τις φράουλες. Είδες. Ακριβώς το ίδιο. Το Δεν κάνουμε άλλο διαφήμιση τώρα. Εκδός πες τους, χορηγία, junior χορηγία τώρα. Junior χορηγία. Τώρα θα ρίξουμε βρώμη. Γι' αυτό υπάρχει ακόμα. Νομίζω ότι αυτό κάπως πίνεται. Όχι, αυτό τρώγεται. Πάρε και εσύ. Πάρε. Περιμένετε. Και το χύνω όλο μέσα. Όχι, περίμενε. Πω το λιγουρεύαμε. Λοιπόν, για πάμε να δοκιμάσετε και να κάνετε και το rating. Εγώ δοκίμασα ήδη. Για πάμε να δούμε. Δοκίμασες και εκείνες τις πετράκες. Το έχω δοκιμάσει. Πώς σας φαίνεται? Είναι 100%. Θα το τρώγατε για πρωινό. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Ωραία, το δίνω ένα 9,5. 100. Οι πέτρες το έχασαν λίγο. Οι πέτρες Ναι. Εγώ Να βγάλω στις 100%. πέτρες 10 θα έπαιρνα. θα τις βγάλουμε. Αυτό είναι ωραίο να το ξέρεις, να το φτιάξετε και από το βράδυ. Τώρα κάτι να πούμε και στο κανάλι δύο πράγματα. Να δώσουμε ένα tip. Να το φτιάξετε και από το βράδυ, να τα αφήσετε στο ψυγείο για να έρθει και η βρώμη και όλα μαζί και να δέσουν και να μαλακώσει. Λοιπόν, να αφήσουμε το φαΐ να κάνουμε ένα outro. Ναι. Περίμενε να πιω εγώ ακόμα. Περίμενε μαζί με τη φράουλα, πώς είναι. Παιδιά, κάντε like, subscribe και πατήστε το κουδουνάκι για να δείτε τέτοια πρωινά και βάλτε στα comments τι φρούτο ή λαχανικό θέλετε να κάνουμε. Γεια! Γεια Bye, bye. μας. Σαν Χλαπάτσα είναι. σαν αυτό που φτιάξαμε πριν, δεν μοιάζει? Ναι, κάπως. Εσύ τι... Παναγιώτη, δεν θα τρώνε έτσι. Και το rating. Εγώ δοκίμασα ήδη. Περίμενε μαζί με τη φράουλα, πώς είναι. Έχεις όλο στα δοντάκια. Εδώ που είμαστε δεν έχει δοντίατρο να ξέρεις. Θα είναι κρύο αυτό το πράγμα. Ανήλια! Παναγιώτη, σταμάτα λίγο.
Πάμε πάλι.